Music Airways radio show. Every Monday, Wednesday and Friday. Monday, Wednesday, Friday. Exclusive On Music GR. Καλησπέρα House Twins. Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο music.gr και στη Music Airways. Τι κάνετε, παιδιά? Καλώς σας βρήκαμε, μια χαρά. Καλά είμαστε εσείς? Και εμείς υπέροχα. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι το οποίο ρωτάω σε όλους τους καλλιτέχνες που φιλοξενώ εδώ στο music.gr. Πρώτα. Από πού εμπνευστήκατε το όνομά σας? Βασικά υποψιάζομαι, αλλά θέλω να μου το πείτε οι ίδιοι. House Twins, δίδυμοι της House, κάπως έτσι. Είμαστε μουσικό δίδυμο που γράφει house μουσική. Ακριβώς, αυτό υποψιάστηκα. Απλά ήθελα να μου το επιβεβαιώσετε. Υπάρχει κάποια συγκεκριμένη ιστορία? Κοιτάξτε, συνεργαζόμαστε πάρα πολλά χρόνια σε διαφορετικές μουσικές, πάνω από 10. Ναι, το γνωρίζω. Οπότε πλέον έχουμε ταυτιστεί μουσικά. Υπέροχα. Εκτός αυτού, εγώ έχω και δίδυμο κανονικό αδερφό, οπότε τα συνδυάσαμε όλα μαζί. Είχες την ιδέα εσύ δηλαδή? Ακριβώς, ναι. Υπέροχα. Λοιπόν, το The Night κυκλοφορεί εδώ και λίγο καιρό. Θέλω να μάθω τα πάντα για αυτό το τραγούδι. Θα μου τα πείτε? Είναι ένα κομμάτι αρκετά dance, αρκετά δυναμικό, αρκετά club. Έχει κυκλοφορήσει, είναι λιγότερο από 2 εβδομάδες νομίζω. Ναι. Δεν είναι 2 εβδομάδες. Ναι, 2 εβδομάδες περίπου. Ούτε 15 μέρες δεν είναι ακόμα. Πάει πολύ καλά, ακούγεται πολύ. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Θα έχουμε και το βίντεο κλιπ σε μερικές μέρες, το οποίο θα βγει. Το έχουμε γυρίσει ήδη το βίντεο κλιπ και τώρα είναι στο μοντάζ, πολύ δυνατό. Σε πόσο καιρό θα είναι αυτό στο... Αυτό είναι θέμα του σκηνοθέτα, εμείς δεν το γνωρίζουμε. Υπολογίζουμε, ναι, σε 2 εβδομάδες να είναι... Πιστεύουμε τώρα. Τέλεια. Το σημαντικό είναι ότι οι καλλιτέχνες που τραγουδούν στο The Night, ο Λίο και ο Carpet, είχαμε την πρόταση από εκείνους. Είναι Γερμανοί, είναι από το εξωτερικό, είναι rappers, έχουν πολύ δυνατά κομμάτια στο παρελθόν, έχουν συνεργασίες με Κασκάντα, με Αλεξάνδρα Σταν. Αν τους ψάξετε στο YouTube θα τους βρείτε, ειδικά τον Carpet. Και μας έκαναν την πρόταση εκείνη, δηλαδή μας ζήτησαν να γράψουμε μουσική. Εμείς αρχικά το πήραμε χαλαρά, νομίζαμε ότι να δοκιμάσουμε να ντεμάρουμε κάτι, αλλά το αποτέλεσμα μας άρεσε και το δικό τους που μας έστειλαν τα φωνητικά και τους στίχους. Και σε αυτούς το δικό σας. Ναι. Ακριβώς, τους άρεσε η μουσική και έτσι προέκυψε αυτό. Ήρθανε για 2 μέρες, κάνανε τα γυρίσματα, κάνανε show πραγματικό τα άτομα που βρισκόντουσαν, γιατί είναι performance και οι δύο. Να φανταστείς ότι μέχρι τα μπουζούκια πήγανε και να πάρανε. Όχι να είναι, ήρθανε από τη Γερμανία και βρεθήκαμε Τετάρτη πρωί, καραμέλα, αγκαλιά με το τζαλίκι να έχουμε πάρει μικρόφωνο και να μιλάμε για απίστευτο. Έχουν σηκωθεί όλο το μαγαζί και να χειροκροτάει. Ο Κάρβης να έχει πάρει το μικρόφωνο από το τζαλίκι και να ραβάει. Έχουν δηλαδή πολύ τρέλα, όπως λέμε και εδώ πέρα στη Music Airways. Αυτή πραγματικά, και εμείς επειδή δεν είχαμε κάποια ιδιαίτερη σχέση πιο πριν, πραγματικά τρελαθήκαμε, δεν πιστεύαμε ότι έχουν τέτοια ενέργεια και είναι τόσο τρελή. Είναι θεότρελη. Και σου τους πήγε ο Γιάννης να δουν την Ακρόπολη και στη Διονυσίου Αεροπαγήτου κάνανε σοου στον πεζόδρομο. Είναι θεότρελη. Πραγματικά θα ήθελα να τους βγάλω στη θεότρελη εκπομπή μου κάποια στιγμή. Στην επόμενη τους εμφάνιση στην Ελλάδα, γιατί όχι. Μακάρι. Τώρα πάμε σε μία ερώτηση. Σύντομα, γιατί πραγματικά, ενώ έλεγαν ας πούμε ότι η καλύτερη χώρα που πιστεύαν ότι σε άποψη πάρτις και μουσική ήταν η Ρουμανία, επειδή έχουν κάνει κάποια project εκεί, τώρα αλλάξαν και είναι η Ελλάδα, οπότε θέλουν να έρθουν άμεσα. Βασικά είδαν και τα τραγούδια που κάνατε εσείς τα προηγούμενα, εντάξει, τα μετέδωσα πριν λίγο και κατάλαβα την αξία σας, γι' αυτό και σας έκανα την πρόταση. Πάμε τώρα στην επόμενη ερώτηση. Υπήρξε κάποιος άνθρωπος ο οποίος σας βοήθησε στην προσπάθεια που κάνατε να πείτε στο χώρο της μουσικής ως House Twins? Αυτή είναι μια ερώτηση η οποία μου πρότεινε ο φίλος μου ο Νίκος. Όλη η My Group βασικά η εταιρεία. Γιατί από εκεί ξεκινήσαμε, ας πούμε. Είχαμε βγάλει ένα κομμάτι σε μια άλλη εταιρεία στην Planetworks, το πρώτο μας single, το Come With Me. Από εκεί και πέρα όμως δισκογραφικά δεν είχαμε κάτι καινούριο και στο θέμα του management δεν είχαμε κάποιο label. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το promo, ειδικά στην αρχή, για να σε βοηθήσει να γνωρίσεις τους κατάλληλους ανθρώπους, και επειδή έχουν το label αυτό έχει τα tools για να σε προωθήσει να ακουστεί η μουσική σου στα ραδιόφωνα, στην τηλεόραση, να γυρίσει τα βίντεο clips. Γενικά είναι μια ομάδα ανθρώπων η οποία βοηθάει. Οπότε αν υπάρχει κάποιος άνθρωπος, ας πούμε, που μας βοήθησε, αυτός είναι ο μας ο φίλου και η My Group. Και εγώ να πω ένα ευχαριστώ στη My Group, γιατί αλλιώς δεν θα είχα την ευκαιρία να σας έχω όλους εσάς στον αέρα. Slick Beats, Otherview πιο νωρίς, τώρα εσάς. Όλα τα παιδιά είμαστε στην
ίδια εταιρεία και όλοι όπως βλέπεις προσπαθούμε και έχουμε συνέχεια παραγωγή. Εκτός αυτού, εντάξει, και το πρώτο μας κομμάτι με τη My Group, το Never, κομματάρα. Ήταν γι' αυτό κάτι σημαντικό, ας πούμε, βοήθησε, είχαμε μια πολύ δυνατή αρχή. Και τώρα για πείτε μου. Το πρώτο μας κομμάτι, το πρώτο μας single ήταν το Come With Me, το δεύτερο single που είχαμε ήταν το Never, το τρίτο το Feeling και τώρα έχουμε μόλις, δηλαδή το τέταρτο single μας είναι αυτό με το The Night. Και τώρα πείτε μου τι γνώμη έχετε για το τραγούδι της Ελευθερίας Ελευθερίου, Aphrodisiac, το οποίο θα συμμετάσχει στον αυριανό τελικό της Eurovision. Αύριο είναι. Ναι. Αύριο. Η Ελευθερία θα ασκήσει. Αδιάβαστος σε πια. Δεν θυμόμουν πότε είναι ο τελικός. Ήμασταν εδώ πέρα λίγο τώρα με τα γυρίσματα του κλιπ, τα οποία τελειώσαν χτες το πρωί και ήμασταν λίγο λοιπόν, κοιτάξτε. Όλα αυτά εγώ την έπαιρνα την Ελευθερία τηλέφωνο για να της δεν πω το σήκωνε. για συγχαρητήρια, αλλά δεν τη βρήκα. Δεν το σήκωνε, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, θα τη βρούμε εμείς και θα τα περάσω εγώ, θα τα μεταφέρω. Μην ανησυχείς όσο γι' αυτό. Θα πω ότι στείλατε τα συγχαρητήρια για καλή επιτυχία. Θα πάει καλά η Ελευθερία. Θα αρχίσει γιατί είναι πολύ καλή κοπέλα και γενικά εμείς μιλάμε και μαζί της. Δηλαδή είναι καλή. Είναι πολύ καλή κοπέλα. Και τον Ever το απογείωσε, εντάξει. Ναι, εννοείται. Εκείνο το κομμάτι. Απογειώθηκε και αυτή στο βίντεο κλιπ. Ναι, εντάξει. Εκεί πάνω στον πύργο που φοβότανε. Πραγματικά. Εξαιρετική δουλειά το συγκεκριμένο single σας. Υπάρχει κάποιο άλλο τραγούδι που ξεχωρίσατε από την Eurovision? Θα έχετε παρακολουθήσει, δεν ξέρω τι κάνετε. Βασικά εμένα μου έκανε εντύπωση η Αγιάδες από τη Ρωσία. Το οποίο δεν το ξεχώρισα μουσικά. Αλλά μου κάνει εντύπωση που 85 χρονών η Αγιά, ξέρω εγώ, είναι λίγο επικίνδυνο, δεν είναι αυτό να τους μείνει πάνω στη σκηνή? Ναι, δεν ξέρω. Είναι φοβερές πάντως οι συγκεκριμένες. Ναι, είναι φοβερές και μπράβο τους που το λέει η καρδιά τους. Και μάλλον θα πάει ακόμα κι αν παίρνουν χάπια για αυτή. Θα πάει πολύ καλά μάλλον, δεν ξέρω, δεν θέλω να πω τίποτα. Θα πάει πολύ καλά, πιστεύω το συγκεκριμένο. Και το κομμάτι της ήδη είναι πάρα πολύ καλό. Επίσης, ναι. Βέβαια τώρα είναι και συμμαχίες και να πούμε εμείς καλή επιτυχία στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Κάποιες live εμφανίσεις, θα σας δούμε κάπου live, θέλετε να μας πείτε, να μας αποκαλύψετε τα σχέδιά σας εδώ στη Music Airways? Έχουμε όλη την Ελλάδα. Ήδη έχουμε αρκετά κλεισμένα. Για Θεσσαλονίκη έχουμε κάτι, δεν θυμάμαι. Για Θεσσαλονίκη θα ξανάρθουμε σύντομα, είχαμε έρθει στο W πριν. Ναι, είχαμε έρθει στο W πριν. Θα ξανάρθουμε με την Κρίστη. Σας περιμένουμε. Αλλά, ναι, αν θυμάμαι καλά τώρα το calendar, κάτι που έχουμε να παίξουμε στη Θεσσαλονίκη, αλλά τώρα δεν θυμάμαι πού, πρέπει να το δούμε. Σας περιμένουμε, πραγματικά θέλουμε να σας δούμε live, το The Night θέλω να το ακούσω. Αν μπορείτε να φέρετε και τα παιδιά. Όχι μόνο The Night, έχουμε και Summer is All Around. Ναι, Summer is All Around, τη συμμετοχή σας, ναι, θα το έλεγα, με πρόλαβες βρε, με πρόλαβες. Συμμετοχή, έχουμε γράψει το κομμάτι. Έχετε γράψει το κομμάτι, η συμμετοχή σας, ναι. Και η σύνδεση είναι το κομμάτι. Οπότε ναι, θα το έλεγα, μα με προλαβαίνεις, γιατί το κάνεις αυτό? Μου τρως τη δουλειά του, καταλαβαίνεις. Έχουμε κάποιο άλλο κομμάτι. Αντιστρέφονται οι ρόλοι, ναι, πείτε μας γι' αυτό. Φοβερή επιτυχία, επίσης, καλοκαιρινή, άκρως καλοκαιρινή. Ακριβώς, είναι ένα κομμάτι που είχε γραφτεί λίγο παλιότερα. Δόθηκε στην καροτένα ανάμεσα σε πολλά άλλα. Επιλέχθηκε ως το καλύτερο για την καλοκαιρινή καμπάνια. Είναι πολύ σημαντικό ότι έχουμε τη φωνή της Άγια και του Γκάμπριελ. Ναι. Έχουμε γυρίσει και εκεί το βίντεο κλιπ, το οποίο βγαίνει αν όχι σήμερα τη Δευτέρα. Ναι. Αυτό βέβαια είναι καλοκαιρινό βίντεο κλιπ. Θάλασσα, παρέα, ήλιος. Τέλεια. Νομίζω ότι θα πάει καλά και αυτό. Δεν ξέρω εσάς πώς σας φαίνεται. Μακάρι. Εμένα μ' άρεσε πάρα πολύ. Όπως και το The Night, όπως και όλα τα κομμάτια που έχετε βγάλει και όλοι από το My Group. Δεν ξέρω τι κάνετε εκεί πέρα. Μαγικά σας κάνουνε και βγάζετε τέτοιες κομματάρες. Και τα αγαπάνε πάρα πολύ ο κόσμος. Έχουμε πολύ καλό κλίμα. Έχετε καλό κλίμα και φιλικό από ό,τι βλέπω και μεταξύ σας είστε καλά όλοι. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Είναι παρέα και περνάμε υπέροχα. Και τώρα βλέπουμε και άλλη μια παραγωγή. Η οποία σε λίγο καιρό θα είναι και αυτή, θα την ακούσετε. Δηλαδή, να σου δώσω να καταλάβεις, αυτό το καλοκαίρι θα έχουμε 3 δικά μας singles που η σύνθεση και η παραγωγή είναι δικά μας. Υπέροχα, παιδιά. Μας έχει φάει λίγο το στούντιο τελευταία, αλλά συγχαρητήρια. Αξίζει να μην δείτε και την Eurovision, να μην ξέρετε ούτε πότε παίζει, δεν πειράζει. Αν είναι να βγάζετε τέτοια κομμάτια, κάντε ό,τι θέλετε. Δεν πειράζει. Έχουμε τώρα το καινούργιο single της Κρίστη. Δεν μας χρειάζεται μας η ελευθερία από μόνη της. Για μας η ελευθερία είναι η αρχή και η σκέψη μας είναι μαζί. Θέλω να με κάνει απλά, θέλω τώρα να με ζητήσω μια χάρη. Ο Γιάννης, θα τον παρακαλέσω πολύ να με κάνει accept στο Facebook. Ήθελα να το πω αυτό στον αέρα. Περιμένω το accept σου. Τον Αντρέα είμαστε φίλοι ήδη. Αυτό ήθελα να το πετάξω έτσι, ξέρετε, κάποια στιγμή. Μου ήρθε τώρα.
Μου ήρθε τώρα μια σπόντανε. Η συνέντευξη που μόλις πραγματοποιήθηκε, γιατί κάπου εδώ σας αποχαιρετήσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη συνέντευξη. Θα ανέβει στο YouTube για να μπορέσετε να ακούσετε και τους εαυτούς σας τι είπατε, να δείτε πώς ακούγεστε κτλ. Ξέρετε εσείς. Αν θέλετε να το βάλετε σε στούντιο, να αλλάξετε κάτι, θα είναι διαθέσιμο στο YouTube, μπορείτε να το βρείτε. Και εσείς και οι υπόλοιποι. Τι να πω, καλή επιτυχία σε όλα. Σας περιμένω στη Θεσσαλονίκη. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Βεβαίως θα τα πούμε από κοντά όταν έρθετε στη Θεσσαλονίκη. Καλό σας απόγευμα, House Twins. Music GR sounds better with you.